Σε αυτό το βιντεάκι ήρθε η ώρα να βάλουμε downpipe στο i20N. Όπως βλέπετε και στο βίντεο, μπορείτε να επιλέξετε δύο. Το ένα είναι με straight pipe και το άλλο είναι with silencer. Στην ουσία η διαφορά τους είναι ότι στο GPF είναι ένας απλός σωλήνας όπως ήδη έχουμε στο αυτοκίνητο και στο άλλο μπορείτε να βάλετε ένα καζάνι για να μειώσετε λίγο το θόρυβο. Εμείς επιλέξαμε αυτό με το καζάνι διότι ήδη το αυτοκίνητο κάνει πολύ θόρυβο. Παρ' όλα αυτά σε επόμενο βιντεάκι μπορεί να δοκιμάσουμε και το άλλο. Έχουμε εξασφαλίσει για τα τσακάλια που μας παρακολουθούν έναν εκπτωτικό κωδικό στο site της RM, το οποίο μπορείτε να πάρετε 10% έκπτωση σε οποιαδήποτε μάρκα αυτοκινήτου. Αυτά τα λέμε και στο τέλος του βίντεο. Πάμε, καλή απόλαυση. Λοιπόν, ευχαριστούμε την Toyota για την τέλεια συνεννόηση που είχαμε με την RM και μας το έστειλε για δοκιμή. 75. 75. Και απ' την άλλη είναι 65. 64. 72. 2. Και αυτό. 73. Επίσης να δείξουμε το εξής, κάτι που μου αρέσει πολύ. Στο δεύτερο αισθητήρα Lambda έχουν βγάλει ένα αποστάτη. Για να μην ανάψει το check, ίσως σωθεί, θα βάλουμε αυτό το κλεφτάκι, το οποίο μέσα έχει καταλυτάκι. Βιδώνει εδώ πέρα, πάνω, και μπαίνει ο αισθητήρας και υπάρχει μια περίπτωση να μην ανάψει το check. Ακούγεσαι ρε. Θα δούμε τώρα τι θα γίνει με αυτό. Με λίγα λόγια, σε αυτό το βίντεο θα δείτε εγκατάσταση, δυναμομέτρηση και διαφορά ήχου. Τι θα λύσει τώρα? Θα λύσουμε τις βίδες πάνω από το downpipe για να μπορέσουμε να βγάλουμε το κομμάτι του καταλήτη. Μια βίδα είναι. Όλο το, άμα βγει αυτή, όλα είναι εύκολα μετά. Το θέμα είναι να βγάλουμε τις 4 βίδες. Τραβάμε εδώ και μισή ώρα την ίδια λήψη και ακόμα δεν τις έχει βγάλει τις βίδες. Τον πληρώνουμε τώρα εμείς. 4 βίδες στο downpipe. Κοίταξε. Από πάνω λύνονται μόνο, τώρα έχει λύσει τις 2. Παλεύει για τις άλλες 2. Αδέρφη να μην κοπεί το μπουζόνι τώρα και μείνετε μέσα. Και μην είμαστε αμάξι κανένα μήνα. Η βίδα μέσα. Τα Hyundai έτσι είναι. Σπάνε βίδες. Hyundai πήρατε, ναι, Hyundai πήρατε. Έχει λυσάξει επειδή έχει ένα Mazda. Και πρόσεξε να δεις, τα Mazda δεν χαλάνε. Αυτά τα πράγματα δεν γίνονται στα Mazda, κόβονται βίδες, τι είναι αυτό. Στα Mazda δεν χρειάζεται να κάνεις τις μετατροπές γιατί δεν αντέχουν αυτά. Βίδες αυτές που μπαίνουν στην τουρμπίνα. Τώρα μπορείς να βγάλεις και τουρμπίνα μπαμπάμ. Βάλουμε μεγαλύτερη. Είσαι τρελός. Big turbo. Χάσαμε αναβάθμιση. Θέλαμε να βάλουμε χταπόδι. Αλλά δεν γίνεται. Διότι είναι μέσα στην κεφαλή. Είναι μέσα στην κεφαλή. Αλλά άμα αλλάξουμε τον πίνα. Άμα αλλάξουμε τουρμπίνα, Κάντε βρίδι. Βγάζουμε το παλιό GPF και συνεχίζουμε στον καταλήτη με τον αισθητήρα Lambda αφού λύσαμε τις 4 βίδες από πάνω. 63. και το άλλο από εδώ. Το ίδιο είναι όλοι. Να το βγάλες. Τώρα μένει η βάση από το downpipe. Άρα είναι άλλη μια βίδα και έχει άλλη. Άλλες 2 βίδες είναι αυτή και άλλη μία. Αυτές που στηρίζουν στην ουσία το downpipe. Το σφιγμένο, Δεν είναι σφιγμένο, είναι κολλημένες. Και αυτή. Αυτές μας πέδεψαν. Να το. Νεογέννητο. Να και το καταλυτάκι μας. Πόσο είναι, πόσο κιλά. Υγιέστατο. 3%. Εδώ τώρα πρέπει να βγάλουμε τον πρώτο αισθητήρα Lambda από τον καταλήτη μας για να μπει στο downpipe της RM. Και αυτό είναι ο πρώτος αισθητήρας ο οποίος μπαίνει εδώ πάνω. Να και η τουρμπίνα μας. Το downpipe έχει μπει και το τέρας αρχίζει να παίρνει μορφή. Στην ουσία τώρα πρέπει να βιδώσουμε πάνω στην τουρμπίνα τις 4 βίδες και να μπουν και οι βάσεις. Έτοιμο το downpipe. Σχεδόν. Βιδώσουμε τις βίδες τώρα και είμαστε εντάξει. Μπήκαν και οι βάσεις και εδώ βιδώνουμε στον δεύτερο αισθητήρα Lambda το μικρό μας κλεφτάκι στην ουσία, το οποίο είναι ενισχυμένο και έχει μέσα
έναν μικρό καταλύτη. Αυτό μας βοηθάει στο να μην ανάψει το τσεκ. Είμαστε πολύ κοντά στο τελικό αποτέλεσμα, καθώς βάζουμε και το GPF με το καζάνι μας. Να επισημάνω ότι αυτό εδώ, σαν διχτάκι που βλέπετε μπροστά, είναι για να απορροφά τους κραδασμούς και να είναι ελαστικό. Μπήκε. Μπήκε. Ωραία, μπήκε και το υπόλοιπο. Βάζουμε και τους αισθητήρες στο GPF. Πιστεύω θα βγάλει και φλογίδια. Θα σβήσουμε τα φώτα. Μην γελάς. Εντάξει. Φυσιολογικό. Πολύ θόρυβο. Τώρα να πας. Και φοράει και καζάνι, φαντάσου να ήταν σωλήνα σκέτος. Ωραίο ρε φίλε. Περιμένετε, πριν όμως σας δείξουμε πώς βρυχάτε το τέρας, πάμε να δούμε στη δυναμομέτρηση τι έχει κάνει. Εγώ λέω 10. 10 πάνω. Από τι ρε. Θα μην τα λες έτσι αυτά και φεύγεις. Σου είπαμε το επόμενο setup θα είναι υβρίδιο. Αλήθεια. Σήμερα έχει μάθημα. Άντε πάλι. Με το δάσκαλο Power Chips. Γεια. Και όσοι δεν κάθεται καλά. Α, έχεις το είναι σωστός. Θα κάνουμε σύγκριση τη σημερινή Το δυναμομέτρηση. τελευταία δυναμομέτρηση όπως τα έχετε δει ή δεν έχετε δει, μπείτε να δείτε εδώ. Βάλτε. Ωραία. Με 2.45 και 1 ήτανε. Ναι. Τώρα όπως είδατε και προηγουμένως βάλαμε τον downpipe και πήγαμε να δούμε τι είδαμε. Τι θα Τι δούμε. έδωσε. Για πες μας Δημήτρη. Λοιπόν, εδώ δείχνει πιο πρόθυμο. Άρα δείχνει έχει ξελαγκάρει λίγο τα μάξι στις 2,5. Λογικό με τον downpipe λοιπόν να θέλουν να φύγουν πιο γρήγορα για να κάνει πιο γρήγορο spool η τουρμπίνα. Οπότε εδώ μπορεί να έχει πάρει ξέρω εγώ 7, 6. Αν πάμε κόντρα δηλαδή με το προηγούμενο αμάξι με τις 2.900, Θα αφήσαμε πίσω. νομίζω θα γίνει χαμός. Πάει 5 κιλά, 4 κιλά, εδώ. Μέχρι εκεί, ναι. Ναι, μέχρι εδώ. Πάμε εδώ και βλέπουμε, Κόντρα ξαναμαζεύει. εδώ η κόντρα, ναι, τελειώνει εδώ. Εκεί τελειώνει με στις 4.150 χιλιόμετρα, ξέρω. Στις 3.950, ξέρω εγώ, από τις 3.800 μέχρι τις 4.100, ξέρω εγώ. Τα ίδια σχεδόν. Κοπείο. Πού οφείλεται Λέει αυτό, πιο κοπείο, λες. δεν γίνεται. Δεν θα πρέπει να πάρει ας πούμε και εκεί με τον downpipe. Σωστά. Πιθανότατα είναι κόστος ντροπής αυτός. Δεν μπορώ να φανταστώ κάτι άλλο. Ο DTE σκέφτηκε ότι τα 40 κιλά είναι όριο για την πηγέλα. Ναι, γιατί έχουμε φτάσει σχεδόν 40. Σε 12 κιλά ροπή. 39 και 7. Η τωρινή 39-2 η προηγούμενη. Όχι, 39 και 2. Σωστά, έχεις δίκιο. Ναι, σε απόλυτες Ναι, τιμές τα έχω πάντα. ανάποδα, γιατί το κόκκινο είναι το τελευταίο πάντα για μένα. Λοιπόν, άρα τα 40 κιλά τα έκανε κόφτη αυτός. Αυτό λες, Και γι' αυτό μαζεύει και εκεί πάνω πάλι. Έχει πέσει η ροπή και το αφήνει. Και προφανώς έχει κάνει κάτι αντίστοιχο εδώ. Κάτω εκεί τόσο χαμηλά. Για κάποιο λόγο το έχει ρηγμένο. Δεν μπορεί να πήραμε εδώ, να πήραμε εδώ. Εγώ νομίζω ο Lover, ο κόφτης ροπής του είναι αυτός. Ό,τι και να κάνουμε δεν ανέβουμε πιο πάνω. Μας φρενάρει η DTE. Μας φρενάρει ο DTE για λόγους ασφαλείας. Λέω εγώ. Καλό δηλαδή. Ναι, καλό είναι, μόνο καλό είναι. Οπότε το downpipe, Οπότε κάπου εδώ να πατήσω για να πούμε εμείς ότι. Άντε, μην πες, εντάξει. Και πού να έρθει και το update. Ότι μιλάμε τώρα με την DTE και ίσως να μας κάνει
κάποιο Κάποιο update με βάση και τις αναβαθμίσεις που έχουμε κάνει. Θα το διαθέσει όχι μόνο σε εμάς. Για πρώτη. Πώς λέγεται, ρε. Για πρώτο στάδιο. Όχι, Πάμε για δεύτερο στάδιο τώρα. Όχι, για πρώτο. Πάμε για δεύτερο στάδιο τώρα. Το 76 για τα 250 άλογα είναι πάρα πολύ μεγάλο. Αυτό μας επηρεάζει κάποιο εκεί έτσι όπως το βλέπεις. Και αν μας επηρεάζει, θα μας επηρεάζει εδώ κάτω. Να έχει τη μάση χαμηλά. Άρα θεωρητικά όχι. Εκτός Άρα- αν θα έπαιρνε λίγο παραπάνω και δεν το ξέρουμε. Πρόσεχε, αν το κάνουμε 80, Θα χάσει. θα χάσει. Πάνω δεν θα χάσει. Ναι, Το ίδιο χαμηλά όμως θα δεν θα χάσει. πάρει Ναι. κιόλας. Χαμηλά Το θα χάσει. θέμα μας είναι αν το είχαμε 70, νομίζω το βγάζαμε το ίδιο νούμερο. Άρα ο RM Και συγγνώμη, αν βγάζουμε το ίδιο νούμερο με 70, θα άλλαζε τίποτα ή μόνο ο ήχος ή ούτε ο ήχος. ο ήχος θα πέφτει. Θα πέφτει. Θα πέφτει. Θα ήταν λίγο πιο. Ναι, γιατί δεν χτυπάει το καυσαέριο δεξιά-αριστερά να κάνει μεγάλο αντίλαλο μέσα στη μεγάλη σωλήνα, οπότε θα πέφτει. Το θέμα μου είναι ότι το 76 ο RM δείχνει να το έχει βγάλει για stage 3. Όπα. Το F76 είναι για πλάκα 100 άλογα πάνω. Για πλάκα. Ναι. Τι F70, τι είχε αυτό. 60. Α, 4. στέκει. Ωραία. Αν Δεν αξίζει ο βάζαμε. κόπος δηλαδή για 70. Πολύ μικρή διαφορά. Από 64,5 δηλαδή 65 να το κάνει 70. Τέλειο θα ήταν. Αλλά θα κάνω. Για Οκ. stage 2. Θα ήταν καλό τώρα αν βάζαμε ένα πρόγραμμα stage 2. Δεν θα ήταν καλύτερο που είναι 76. Εννοείται. Ναι, αλλά, εκεί Αλλά θα και πάμε πάλι δεν σε άλλα. χρειάζεται. Δεν χρειάζεται το 76 όμως. Θα stage χρειαζόταν. Ναι, αυτό σου λέει πάει για stage 3. Πάει για stage Θαχαγυραβόπουλο στο 76. Και τι να κάνουμε. Νομίζω ότι πρέπει να πιέσει την DE να δώσει πίεση. Είναι Να μας safe για τα ξεκινώσει, μάξι. λες το. Δεν πάω σου πω. Έχουμε ανοίξει να δούμε την πηγάδα φοράει. Παιδιά, η αλήθεια είναι ότι δεν εμείς ξέρουμε. Και να δεις την BL φοράει, τι θα μπορέσεις να καταλάβεις. Θα καταλάβει λίγο τα Την κιλά ανοχή αεροποίηση. της. Θα καταλάβει περίπου τα κιλά Και αεροποίηση. αυτό- Ωραία, να σου πω κάτι. Αν έβαζα ένα custom πρόγραμμα, Και εγώ αυτό θα σου έλεγα. πόσο ροπή θα σήκωνε. Ανάλογα του έλεγα εγώ. Άρα, Και ανάλογα πόσο αισιόδοξο ήμουν εγώ για τις πηγαίλες σου, άρα δηλαδή και ένα custom να βάλουμε τώρα και σηκώσουμε 41, τερματίζει εκεί. 41 ροπή ας πούμε, 42, 42, ναι. θα παίζαμε πάλι να σπάσουμε τον ματέρα μου. Κοίταξε, αν σου έχει δώσει 40 αυτός και πιστεύεις στον Δηλαδή εαυτό του. αυτή τη στιγμή εμείς είμαστε οι πρώτοι που κάνουμε τα setup. Σωστά, Δεν έχουμε δει άλλο αυτοκίνητο ποια είναι τα όρια της μπιέλας. σωστά. Εγώ δεν έχω Οπότε κάνει. δεν ξέρουμε. Και δεν είναι και απαραίτητο. Εγώ δεν ότι- έχω κάνει. Δεν ξέρω, κάποιο άλλο μπορεί να έχει κάνει κάτι. Στην Ελλάδα μέχρι στιγμή δεν έχει κάνει κανείς. Δεν υπάρχει βασικά πρόγραμμα. Έχουμε κρυφό. Οπότε εν τέλει εμείς ανοίγουμε τον δρόμο. Εμείς θα σπάσουμε πρώτο το μοτέρ. Αυτό είναι 200 μαμά. 209 για τα 210. Και έξω 210 μαμά. Με το Δεν πάει να... Είναι δύσκολο να είναι 240, 250 όριο. 8 κιλά είναι λίγα. Δεν ξέρω, εμένα μου φαίνεται κάμποσα. 8 κιλά δεν μπορεί να είναι το όριο για μένα της πιέλας. Θα έπρεπε να είναι, ξέρω εγώ, 10-12 κιλά. Με λίγα λόγια έχουμε τερματίσει αυτή τη στιγμή. Έχει φτιάξει πάρα πολύ με τον GT, αυτή είναι η αλήθεια έτσι. Τα έχει φτιάξει όλα με τον GT. Πολλό ισχύει. Εκεί τώρα έχουμε όλες τις σταδιές. Όχι. Έχουμε αρκετές. Όχι όλες έχουμε. Μαμά, DTE, Εισαγωγή. εισαγωγή και Το τώρα. downpipe. Δεν έχουμε το GPF στην διάμεσο στάδιο. Ναι. Κοίταξε τι ωραία ροπούλα έχει κάνει εδώ. Κατάλαβα Λοιπόν, έχουμε όλες τις... πρόσεξε τώρα. Κοίτα εδώ. Ναι, κοιλιά. Είδες. Το είχαμε πει και στα επεισόδια τα προηγούμενα ότι έφτιαξε εκεί. Και ψηλά έφτιαξε. Κιλούμπα. Όχι το τωρινό. Χάλασε. Α, το τωρινό Το είναι τωρινό αυτό. είναι Α, αυτό. συγγνώμη. Ναι. Άρα δυναμώσαμε εδώ. Πάμε ωραία. Και δεν μπορεί να κρατήσει... Κάνουμε ένα spike εδώ που μας αφήνει ο DT. Δεν μπορεί να κρατήσει τη δύναμη που πήρε χαμηλά. Εδώ μας το ρίχνει και εδώ. Χάρη το πείτε, παιδιά. Έχει φτιάξει το αρχείο του. Έχει και δώσει και 2 κιλά, 3 κιλά πάνω τον κόφτη ροπής και σου λέει έφυγε. Εσύ έφτασε στον κόφτη ροπής και δεν παγάνεις κύχ. Τέλειωσες. Τερματίσαμε. Έφτασα το γκόφι Βάλε ό,τι της θες. πότε. Τώρα, σήμερα. Στην κόκκινη. Σήμερα, ναι. Κάνε ό,τι θες. Δεν θα πάρει ένα λόγο. Είναι ένα step πάνω ο κόφτης ροπής από το tuned αρχείο. Άρα έχει δώσει αυτό που έχει κάνει
Έχεις πάρει το περιθώριο που είδε τι έβγαλε με αυτή τη βελτίωση που έκανε. Έκανε ένα τσικ πάνω το κοφτηροπής και το έδωσα. Θα μπορούσε να μην την έχει κάνει και τσικ παραπάνω, να την έχει εκεί και εσύ να βάζεις πράγματα και να μην παίρνω τίποτα. και να μην παίρνεις τίποτα. Και να λέω ότι δεν. Δεν δουλεύει τίποτα. Δεν δουλεύει τίποτα. Να σου πω αλλιώς. 20 άλλο. Εάν βγάλεις την ITG, Εισαγωγή 20 άλλο ρεκόρ. μπορεί να είσαι εκεί. Τώρα εννοείς. Και να βάλω Να τα πάρεις από τον downpipe. Ναι, και να μην χρειάζεσαι εισαγωγή. Να ήταν αχρίαστη η εισαγωγή. Σε tuning έχουμε τερματίσει. Έξω να πάμε μετά κάμια υβρίδιο τουρμπίνα. Η υβρίδιο του μήνα με αυτό το αρχείο. Με αυτό το αρχείο εννοείται. Α, ναι, ωραία. Μην κάνω στην εγγύηση. Ούτσι ή άλλως τουρμπίνα παίρνω και βάζω μια ίδια. Παραγγέλνω μία με ένα αριθμό πλαισίου και βάζω την ίδια. Και παίζω μπαλίτσα μόνο με τις τουρμπίνες. Βγάζω. Σιγά. Με το χάρτη ειδοποίηση αυτόν. Ναι, ρε. Να είσαι ολόγιος πάντα, να μην βγάζεις τουρμπίνες. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε πώς κάνει. Θόρυβο. Α, φεύγουν από εδώ τα παιδιά. Σε πανησύγαμε. Γεια σας. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια χαρά. Πώς κάνουνε, είπαμε. Τα τσακάλια. Ναι, για Πώς πες. κάνουν. Εγώ δεν ξέρω. Χάρη σε έμαθε, μπράβο. Πώς κάνουν τα τσακάλια. Και θα αλλάξει συνήγη, θα μπουν. Να πούμε επίσης για την έκπτωση που μας δίνει η RM για πόσο, ένα διάστημα ενός μήνα περίπου από την ώρα που θα ανέβει το βίντεο. Μέχρι τέλη Φεβρουαρίου. Όλο το Φεβρουάριο. Ναι. Όλο το Φεβρουάριο έχουμε μια έκπτωση 10% σε όλες τις μάρκες αυτοκινήτων. Ό,τι αυτοκίνητο και να έχετε, αν θέλετε να αγοράσετε downpipe, εξάτμιση. σε όλες τις μάρκες των αυτοκινήτων. Στην RM. Στην RM. Στην RM 10% σε οτιδήποτε αυτοκίνητο. Ναι. Ο κωδικός, Και έχουν το προϊόν προφανώς. ο κωδικός θα μπει εδώ. Θα είναι και στην περιγραφή. Μπείτε μέσα, ψωνίστε ό,τι θέλετε, έχετε 10% μείον για έναν ολόκληρο μήνα. Τσεκ δεν άναψε. Είναι υπερβολικός. Το κλεφτάκι έκανε δουλειά. Προς το παρόν τουλάχιστον, να τα λέμε και αυτά. Να έχουμε κάνει μια 30 χιλιόμετρα σίγουρα όλη την ώρα και αυτά. Ανεβοκατεβάσματα, σκασίματα κλπ. Δεν άναψε. Κανονικά θα πρέπει να ανάψει την πρώτη στιγμή. Έκανε δουλίτσα. Ναι. Και να ανάψει, το σβήσουμε και μπορεί να κάνει μεγάλο χρονικό διάστημα να ξανανάψει. Δεν το ξέρουμε. Αν έχουμε νέα τίποτα θα σας ενημερώσουμε. Τον ήχο διαφορά είδατε. Όποιος θέλει να ακούσει πως κάνει το Mama N ή μόνο με GPF Delete μπορεί να μπει σε προηγούμενο βίντεο να το δει. Τερμάτισε η DTE. Έχει θέσει όριο στο πρόγραμμά της, στον παράλληλο. Έχει θέσει όριο το 40 κιλά ροπής για να είναι safe και καλά κάνει. Τώρα θα δούμε τι μπορεί να γίνει, αν μπορεί να γίνει κάτι. Αυτά. Σωστά. Και κλείνει εδώ αυτό το βίντεο με μία έκπληξη. Unboxing και αυτά να πούμε θα γίνουν giveaway Ναι. για τους 10.000 συνδρομητές στο YouTube.
Αδέρφια. Για τις 10.000 συνδρομητές θα κάνουμε giveaway, όχι μόνο αυτά τα πράγματα. Θα κάνουμε αυτά και θα δείτε. Ακολουθήστε μας στο Instagram, γιατί εκεί θα γίνει ο διαγωνισμός. Και θα κληρωθούν την επόμενη εβδομάδα. Ναι, για να το Ίσως. γιορτάσουμε. Στο Ναι. Instagram, οπότε follow. Εκεί ενημερώσεις για τα πάντα. Λοιπόν, Για συναντήσεις, meetings, giveaways κλπ. ξεκίνα. Να σκίσω όλα τώρα εδώ πέρα. Εντάξει, προφανώς είναι ήδη περιβίωση στο αυτοκίνητο, αυτό το ξέρουμε. Τι ακριβώς δεν ξέρουμε. Ξεκίνα να βγάζεις. Πετσετούλα με μικροίνες. Εδώ έχουμε Ποιος το πάρει, ρε Sonax, φίλε? καθαριστικό ζαντών. Αφροποιητής είναι αυτό, αφρός στην ουσία. Το βάζεις και το κάνεις να πετάς αφρό. Sonax και αυτό. Τι είναι αυτό? Quick detailing. Έχει κι άλλα. Πώληση. Interior plastic. Γαλάκτωμα εσωτερικού χώρου. Και μας έχει στείλει και γράμμα εδώ ο φίλος. Τι μας έχει βάλει μέσα. Αυτή την δεν ανοίγει, ας πούμε δεν έχει. Έχει κάτι άλλο, Λοιπόν, δεν έχει κρύψει τίποτα. MD Performance. MD Performance, εδώ είναι, θα βάλουμε. Σκανάρι το θέλετε. Ναι, θα πιάσει από την κάμερα. Πιάνει άνετα ρε. Εμπιστέψου κάτσε. Α, ορίστε ρε, μας έχει βάλει και μπρελοκάκι. Νομίζω έχει βάλει λεφτά έτσι πως θα 50. Και μπρελοκάκι και αρωματικό για το αυτοκίνητο. Όποιος θέλει να παραγγείλει, online κατάστημα είναι. Παραγγέλνετε, κάνετε την παραγγελία σας, θα σας στέλνει. Όπου και αν είστε, σε όλη την Ελλάδα. Ναι. Αυτά. MD Δεν Performance. μας έχει. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Έρχονται πολύ δυνατά βιντεάκια να ξέρετε. Και το επόμενο θα είναι πολύ δυνατό. Παρ' όλα αυτά, κάτι θα σκεφτούμε εμείς για tuning στα μάξι ακόμα. Υπάρχουν Μόνο το διάφορα. επόμενο, ούτε εγώ δεν τα ξέρω. Θα τα βρούμε όλα, τα ξέρουμε όλα. Λοιπόν, πήγαμε. Πάμε. Θέλω πλάνα drone τώρα. Ό,τι προλάβουμε. Γιώργο, αν το βλέπεις, μην πω τι. Έχει βγάλει ρίζες, 2 μήνες αμάξι. Κάποια στιγμή θα το πάρεις.